Ακούστε καλά. Γεια σας, εγώ είμαι λογίστρια και σύμβουλος επιχειρήσεων. Είναι από το live του YouTube, παιδιά, αυτό. Να πω κάτι για τα δικαιολογητικά που είπατε. Ότι αν κάνουμε ένα λάθος, αυτομάτως δεν αναζητάτε και μας κόβετε. Αν κάνουμε ένα λάθος, αυτομάτως. Το νιώθω λίγο άδικο. Άδικο. Και τεχνητή νοημοσύνη να ήμασταν, κάποιο λάθος κάπου θα μας ξέφευγε. Μια ανεξάρτητη από τη συνεργαζόμενη, ένα τικ θα μπορούσε να ξεφύγει στον καθένα. Αυτό θα ήθελα να το δείτε λίγο, γιατί όντως κόβονται πολλές εταιρείες. Κόβονται πολλές εταιρείες. Πολλές επιχειρήσεις. Πολλές επιχειρήσεις. Από τίποτα. Γιατί. Από μια λάθος πρέπει δήλωση. Αντί. Από λάθος, παιδιά. Γιατί κάποιος ο οποίος πληρώνεται, το αφήνει και στο τέλος και λέει τέλος πάντων. Τι γίνεται, το τέλος πάντων. Είμαι λογίστρια, σύμβουλος επιχειρήσεων, προσέξτε, βάλε και από κάτω πουλάκι μου, ακόμα ένα τίτλο, είμαι θύμα του φορέα. Άμα κάνω ένα λάθος, κόβεται η πρόταση αυτού που πήρα λεφτά για να την υποβάλω. Γιατί δεν το βάζετε και αυτό στην κάρτα σας από κάτω. Αν δεν μπορείτε να κάνετε σωστά τη δουλειά σας, μην τι κάνετε, παραιτηθείτε, παιδιά. Μην παίρνετε στο λαιμό σας επενδυτές. Το βλέπετε, δεν υπάρχει ιερό και όσιο εδώ πέρα. Μόνοι τους βγαίνουν και λένε κόβονται πολλές προτάσεις από τα λάθη μας. Μπορεί να είναι ένα μικρό λάθος. Μα γι' αυτό σε πληρώνει ο άλλος. Σε πληρώνει για να μην κάνεις λάθος. Έρχεται στον ειδικό, αλλιώς το κάνει και μόνος του. Και να τα αποτελέσματα, το 1/3 των προτάσεων στην Κεντρική Μακεδονία κόπηκε. Δυτική Ελλάδα, εσείς που θέλετε να υποβάλλετε, σε αυτούς θα πάτε. Γιατί λέτε είναι ο Γιώργος, είναι ο Αντώνης, είναι το άδε όνομα που είναι κοντά στο σπίτι μου, κοντά στην περιοχή μου και θα πάμε εκεί γιατί ξέρει. Ξεράδια ξέρει. Μόνοι τους τα λένε. Μόνοι τους βγαίνουν και λένε οι προτάσεις κόβονται για ένα λάθος που έκανα. Δεν έπρεπε να κάνεις λάθος. Και γενικώς, όταν ακούτε τίτλο «Λογιστής σύμβουλος», τρέξτε μακριά. Τι άλλο να σας πω, τρέξτε μακριά. Δεν μπορεί οι λογιστές να βγαίνουν να λένε τους ακούτε, δεν προλαβαίνουμε, δεν έχουμε χρόνο και για να βγάλουμε ροκάματο από εσάς να το παίζουν και σύμβουλοι. Δεν γίνεται αυτό, παιδιά. Και να γιατί. Και κόβονται και να γιατί κόβονται. Δεν τα λέω εγώ έτσι. Αυτό είναι live στο YouTube. Έχει σωθεί στο YouTube από την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας. Μπορείτε να μπείτε και να δείτε και να το δείτε. Δεν είναι. Εγώ τυχαία απλώς το έσωσα για να το δείτε κι εσείς. Αυτό. Να συνεχίσουμε με την παρουσίασή μας. Αλλά ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας για να μην νομίζετε ότι είμαι περίεργος, γιατί βγαίνουν και λένε διάφορα και τρελαινόμαστε. Το ξαναλέω, αν δεν μπορείτε να κάνετε τη δουλειά σας εσείς εκεί έξω, κάντε άλλη δουλειά. Μην παίρνετε στο λαιμό σας τους υπόλοιπους.